Esperamos que no vídeo στο κανάλι Son Κώστας. Σε αυτό το βίντεο θα συνεχίσουμε το επεισόδιο που σας δείχνω τους brawlers μου. Το πρώτο είχε πάει, είχα ζητήσει 5 like και πήγε 10, το να το σπάσετε πολύ γρήγορα. Και είπαμε για το part 10 2. Ίσως είναι πάνω από τα 20. Μετά όμως το έβασα την βίντεο ωραία σου πέρα από αυτή τη σειρά. Αν είναι γραφτιόν, πάμε παρακάτω. Εδώ έχουμε τη Max. Λίγο είχαμε μείνει, Bronze 1. Skin δεν έχω κάποιον. Πάμε παρακάτω στην Colette. Βλέπετε τι έχω στη Colette. Την έχω Bronze 1. Skin βλέπετε δεν έχω. Αν και θα μπορούσα να πάρω αυτό. Αλλά δεν με πολύ αρέσει, δηλαδή είναι ζόμπι. Ναι, μόνο στο skin δεν με πήγε. Μπουκί, αλλά δεν μου αρέσει και πολύ. Ένα παιδί μου είναι και δωρεάν. Τώρα έχουμε τους Sunny που έχουμε αυτή εδώ τη σκηνά, την αγόρασα με 500 blinks. Έχουμε αυτό μόνο. Δεν έχω πάρει Bronze 1. Ούτε τι κολλή δεν έχω. Όχι, δεν έχω Bronze 1. Sorry. Δεν έχουμε BB. Έχω το Zone BB. Το Bubblegum BB θα είναι αστέρι. Και κανονική. 200 πόντους δεν έχω. Δεν έχω πάρει Bronze. Δεν έχω τίποτα. Lou. Έχω Gadgets. Skin δεν έχω. Bronze 1. Πρόσφατα τον πήγα. Έχω το Tink που δεν μου αρέσει πολύ, αλλά έχω και τα πραγματάκια. Έχω το Tink Rap Tink, το Snowman Tink που τον οποίο θα παίζω το χειμώνα τα Χριστούγεννα και το Tink Rap για το υπόλοιπο καιρό. Έχω και το Tink. Τώρα έχω πάει Bronze 1, 312 πόντους. Larry και Lori. Bronze 2. Και εδώ έχω αγόρασα αυτό το skin. Είναι αρκετά ωραίο. Το Glitch και Lori. Ο ένα glitch που είχε γίνει. Μέχρι και η εικόνα του glitch είναι. Αυτό ήταν ένα άλλο πλέ που το πατούσες και φαινόταν μπλε. Αυτός εδώ πέρα φαινόταν μπλε. Και το έφερε το αυτό το χρώμα. Είμαι τώρα στο Gale. Τι ωραία το σπουδαίο στο Gale. Νομίζω έχω πάρα πολύ καιρό να παίξω. Gadget μόνο ένα. Stu. Του είχα πάρει το skin. Αυτό. Έχω τύχει και αυτό. Προς ένα δεν είχα να το με το skin. Έχει το μαθητή, αλλά κεντρικός gems όχι. Τώρα Grom. Δεν το έχω skin. Πάτσε κατά αυτό πριν. Bronze να τον έχω πάει. 342 πόντους. Τώρα θα να έχω επίσης. Τα έχουμε Lola. Δεν έχω Bronze 1. Έχω το Cobra που το έχω αγοράσει. Μόνο να είμαστε στο Cobra. Και στα άλλα δύο στο τόσο βλέπετε αν ήθελα να πάρω ένα στη Lola. Τώρα στο Leon δεν έχω πάρει τίποτα, απλά το έχω τύχει αυτό. Το Gadget μου παίζει και αυτό το έχω τύχει. Το ξέρει φάση. Δεν έχω πάει Bronze 1. Το έχουμε τον Μίκο. Το έχω το χαμπιστέψει, το έχω ενεργοποιημένο. Τον έχω Bronze 1. Τώρα στο Mortis δεν τον έχω κανένα rank. Ούτε skin δεν έχω. Είναι τρελαίνει, Gadget το έχω μόνο. Τώρα στη Tara που έχω τη Tara. Να μην αλλαγήσω όνομα. Tara. Bronze 1, 330 κύπελα. Και πήγα, να σας πω ένα πήγα 2.000 κύπελα. Αρχές του έτους, κάπου Ιανουάριο, κάπου εκεί πέρα. Ήταν ο παίκτης που πήγα τα τελευταία κύπελα για να πάω 25.000. Μπορώ να σας δείξω, σας το δείξω. Να σας το δείξω. Πρέπει να σταματάω να ξεχνάω πράγματα. Frank, μόνο skin. Ούτε Bronze 1. Αυτά. Να μου λέω ότι λέω ψέματα. Πώς είναι το skin. Ωπα ρε, καλή προσφορά είναι το skin. Όχι σοπ. Janet, Bronze 1. Skin έχω το G-Force. Ρικό, αυτά. Mega, κανονική. Δεν έχω, Bronze 1. Σχεδόν 500 πόντι. Search. Που είχα πάρει αυτό το skin. Το είχα πάρει με κράση στη γράς. Ήταν αυτό που αγόρασα εδώ πέρα.
Και έχω και bronze 1. 624 πόντους. Ήταν η δεύτερη προσφορά που πήρε γιατί ήταν και καλύτερη που υπήρχε τότε. Pearl. Βλέπετε την έχω με ένα χάπι της και στα πάω γιατί απλά είχα το χάπι της και δεν θα δώσω ήταν και δεν έχω τίποτα. Δεν λέτε bronze 1 μεταξύ. Και τι μάξερα. Πήρε και άλλα πράγματα εννοώ. Bronze 1 δεν ήταν το που τους ανέβασα. Δεν κολλέκι όμως προηγουμένως το έκανα. Σχολεία εδώ έχουμε πολλά. Έχουμε το First Bloom, το Moon Bunny και εδώ έχουμε και Bronze εννοώ. Προτιμάω αυτό γιατί το άλλο είναι πιο κορτσίστικο. Το χρώμα τουλάχιστον. Η γνώμη μου. Αυτό είναι πιο αγοριστικό, έτοιμο για πόλεμο. Με τους φίλους μου, όχι με pudding. Εννοούσα. Ούτε δεν έχω τίποτα. Δεν έχω πάει level 9 γιατί τελείως δεν μπορώ να παίξω με αυτή. Ο καιρόν εδώ. Έχουμε Bronze 1. Gas. Δεν το έχω skin. Έχω τυχαία δύο gadget. Που πάει Bronze 1. Πάμε τώρα στον Buster. Που έχω μόνο Buster. Bronze 1. RT. Έχω το Patrol μόνο. Bronze 1. Αυτό πάμε τώρα στη Pam. Pam. Έχω αγοράσει στο τύχη από μυθικά αστέρι, θυμάμαι. Ή το αγοράσει με James ή το έχω τύχη, δεν θυμάμαι. Ένα τα δύο. Bronze 1. Melody. Με το πιο creepy. Έχω τύχη από αστέρι το skin της. Bronze 1. Sam. Bronze 1. Δεν έχω κάποιο skin. B. Έχω τύχει αυτό από το που ήταν τα αυγά. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτό. Γενικά αυτή εδώ τη σειρά, τα 3 τέταρτα, τα καλύτερα skin κατά τη γνώμη μου. Θέλω και τη Τζάκι, εντάξει εννοείται. Bronze 1. Του την το έχω αγοράσει, αυτό το είχα από αυγό. Το έχω τα δύο. Greek δεν έχω κάτι. Bronze 1. If. Ούτε εδώ skin. Bronze 1. Ask. Όχι skin. Ούτε Bronze 1. Nani's Candy έχω το Missy. Bronze 1. Εδώ βλέπετε ότι πάνω και πέρα που έχει το στέμα της μέσα στο κύκλο έχει την σφαίρα της Piper. Το δεν θα σε σκοτώσει. Mr. P έχω το Egypt. Εδώ. Το άλλο δεν θα το πάρω, μια χαρά. Θέλω να πάω στο ένα skin. Στο Bronze 1. Grey τώρα. Ούτε εδώ skin. Bronze 1. Αυτό ένα skin, ναι. Doug, πώς λέγεται. Δεν έχω σκηνήσει κανένα τρομερό. Εδώ, gadget. Το Bronze 1. Έχει το μικρό το παίζει εδώ πέρα περίληψη γραφτό του. Δεν έχω δει μικρό τέλει. Mace, έχω το χάπι, δεν έχω ενεργοποιημένο. Έχω το Teach Mace. Δεν έχω κάτι άλλο. Bronze 1. Otis, Bronze 1. Skin δεν έχω. Bonnie, Bronze 1. Έχω το Food Bonnie, γιατί δεν έχω και το Unicorn, δεν έχω το Unicorn. Το έχω αλλού, στο μου προφίλ. Ένα τα άλλα μου πολλά. Ginny, δεν έχω, δεν έχω Bronze 1. Και πιστεύω ότι μπορώ να πάω από 2000 μπλίνες από αυτό εδώ το χλιστικό skin, το τέρμα πίσω. Δεν το πάω ότι θα κάνει μία ώρα. Sprout. Έχω το Emerald που το έχω αγοράσει, Ruby που το έχω τύχει και το το έχω τύχει. Το έπαιξα για τα καλοκαίρια, χωρίς να πράσινο με κόκκινο. Όσοι ξέρετε, ξέρετε. Δεν έχω Bronze 1. Και τώρα στον Άντζελο. Δεν το έχω skin, δεν έχω Bronze 1 μόνο. Αυτό. Τσουκ του έχω αυτό από το skin. Το έχω αγοράσει νομίζω, το είχα δει, θυμάμαι. Bronze 1. Hank δεν έχω. Όχι, έχω skin. Έχω αυτό το Side Tank, αλλά δεν το έχω ενεργοποιημένο. Παίζω εγώ το. Εντάξει, με την του μορφή. Bronze 1. Βλέπω και εγώ μαζί σας τα skin μου. Drago.
δεν έχω. Αν και ήμουν στο να πάρω ένα. Ήμουν να πάρω ένα πήρα του Berry. Ακριβώς bronze 1. Δεν είχε ένα του Berry. Γιατί μου πέρασε ένα σκυλιά. Μόλι δεν έχω κάτι, μου βγήκε κάτι σπουδαίο. Bronze 1. Berry αυτό το που είχα πάρει. Εντάξει, τώρα από αυτή πέρα φουλ πιο ωραίο. Δείχνει μάγκα. Θα είμαστε ούτε bronze 1. Lily δεν έχω skin. Ούτε bronze 1. Εντάξει, εδώ θα μου πείτε κάτι κύπελα μόνο. Byron όχι skin, όχι bronze 1. Charlie όχι skin, όχι bronze 1. Μάζε τα φανιστά, δεν πειράζει. Τα λεπτό όλα. Και Clancy είναι και bronze 1 μαζί. Δεν έχω τίποτα τα δύο. Μικρό το δεύτερο part. Ελπίζω να το δείτε. Το βίντεο. Το πιο μικρό που θα ανεβάσω προς τη στιγμή και μιλάω. Αν σας άρεσε, like και εγγραφή και θα τα πούμε σε ένα μελλοντικό βίντεο. Bye.